Πρωινή έκδοση. Το πρωινό ραδιομαγκαζίνο του Άστρα με ειδήσεις, συνεντεύξεις και σχόλια για θέματα της επικαιρότητας. Καλημέρα και καλό δρόμο. Οδηγεί με ασφάλεια το ολότελα νέο BMW X1 S Drive 18i, ο ειδικός της αποδράσης. Καλημέρα ξανά κυρίες και κύριοι, σε όλους όσοι συντονίζεστε τώρα με τον Άστρα στο 92.8.105.3. Είναι η δεύτερη ώρα της πρωινής έκδοσης, στο μικρόφωνο η Αργύρο Γεωργίου Θωμά. Και πάμε να δούμε τις αντιδράσεις από τα κόμματα, κυρίες και κύριοι, από την χθεσινή ομιλία του Προέδρου της Δημοκρατίας ενώπιον της ολομέλειας του Κοινοβουλίου για το Κυπριακό, τις εξελίξεις στο Κυπριακό. Θα μιλήσουμε καταρχήν με τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο της ΕΔΕΚ, τον κύριο Γιώργο Βαρνάβα. Καλή σας ημέρα, κύριε Βαρνάβα. Καλημέρα. Λοιπόν, θα ήθελαμε μια πρώτη αντίδραση. Υπήρχε και ανακοίνωση από την ΕΔΕΚ με την οποία χτες το πρωί εκφραζόταν προβληματισμός γιατί ο πρόεδρος τελικά επέλεξε να μιλήσει δημοσίως για τις εξελίξεις στο Κυπριακό. Τελικά μείνατε ικανοποιημένοι από τα όσα ακούσατε? Ήταν μια μακροσκελής ομιλία. Κυρία Γεωργίου, καταρχήν να πω ότι η ομιλία του Προέδρου, η οποία για πρώτη φορά πρόεδρος της Δημοκρατίας παρίσταται ενώπιον της Βουλής των Αντιπροσωπών και ενημερώνει τη Βουλή των Αντιπροσωπών σε σχέση με την πορεία εξέλιξης του Κυπριακού προβλήματος, ήταν μια ομιλία που θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ιδιαίτερα ως ενημερωτική. Εκείνο το οποίο εμείς και έτσι είχαμε αντιληφθεί ως Βουλή των Αντιπροσώπων, είχαμε ζητήσει από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας να γίνει, ήταν να ενημερώσει την Βουλή των Αντιπροσώπων σε σχέση με τις λεπτομέρειες τις οποίες βρίσκεται σε εξέλιξη η διαπραγμάτευση για το κυπριακό πρόβλημα. Ναι. Κατά την δική μας ταπεινή άποψη, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας έκανε μια ιστορική αναδρομή και παράλληλα μίλησε σε συγκεκριμένα σημεία του κυπριακού προβλήματος αόριστα και όσο και να φαίνεται οξύμορο το όταν λέω για παράδειγμα σε συγκεκριμένα σημεία αόριστα, να σας δώσω απλά ένα παράδειγμα. Όταν ο πρόεδρος της Δημοκρατίας κάνει αναφορά για παράδειγμα για την δικαστική εξουσία και αναφέρει απλά ότι ξέρετε το ανώτατο δικαστήριο θα αποτελείται από 4 Τουρκοκύπριους, 4 Ελληνοκύπριους δικαστές και θα επιλέγεται μέσα από μία λίστα, λέει, ένας Ευρωπαίος δικαστής ο οποίος δεν θα προέρχεται ούτε από την Ελλάδα, ούτε από την Αγγλία, ούτε από την Τουρκία. Mm-hmm. Όμως δεν προχώρησε παρακάτω να μας πει ότι το ανώτατο δικαστήριο θα είναι αυτό το οποίο θα επιλύει τις οποιασδήποτε διαφορές ανάμεσα στις δύο κοινότητες οι οποίες διαφορές θα προκύψουν. Και αντιλαμβάνεστε αύριο για παράδειγμα όταν μία διαφορά είναι 4 υπέρ, 4 εναντίον οι δικαστές, σημαίνει ότι οι διαφορές πλέον και η διοίκηση αυτού του κράτους θα γίνεται από τον επιλεγέντα Ευρωπαίο δικαστή. Άρα αυτά τα απέφυγε ο πρόεδρος να τα πει δημοσίως και απέφυγε να ενημερώσει τον κυπριακό λαό ότι περίπου με αυτό το οποίο προωθείται αυτή τη στιγμή σημαίνει ότι αυτός ο οποίος στο τέλος της ημέρας θα διοικεί αυτόν τον τόπο δεν θα είναι άλλο από ένα Ευρωπαίο δικαστή ο οποίος θα γίνεται με κλήρωση. Εμείς διαρωτόμαστε σε ποια χώρα του κόσμου υπάρχει αυτό το σύστημα. Όπως επίσης ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ενημέρωσε για τη σύνθεση της Άνω και της Κάτω Βουλής. Απλά ενημερωτικά εννοώ στοιχεία τα οποία ήδη είναι γνωστά ότι η Άνω Βουλή ή Γερουσία όπως υπογράμμισε θα μπορούσε να ονομάζεται αποτελείται από 20 Ελληνοκύπριους, 20 Τουρκοκύπριους. Όμως δεν προχώρησε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και να ενημερώσει τον κυπριακό λαό ότι ξέρετε σε αυτή την περίπτωση για να μπορεί να πάρθει μια απόφαση θα πρέπει να ληφθεί ξεχωριστή πλειοψηφία. Δηλαδή ένα παράδειγμα να δώσω. Αν αύριο για παράδειγμα ψηφίσουν 29 βουλευτές υπέρ ενός νομοσχεδίου στην Άνω Βουλή, δηλαδή οι 20 Ελληνοκύπροι και οι 9 Τουρκοκύπροι, τότε δεν θα μπορεί να ληφθεί απόφαση γιατί
δεν υπάρχει πλειοψηφία από την πλευρά των Τουρκοκυπρίων ή το αντίθετο μπορώ να πω από την πλευρά των Ελληνοκυπρίων. Ενώ αν ψηφίσουν αύριο 22 βουλευτές υπέρ ενός νομοσχεδίου, 11 από τη μία πλευρά και 11 από την άλλη πλευρά, τότε αυτό το νομοσχέδιο θα περνά. Άρα διερωτόμαστε σε ποια χώρα του κόσμου δεν λαμβάνονται οι αποφάσεις με πλειοψηφία αλλά με ξεχωριστή πλειοψηφία. Άρα εκεί το οποίο ζητήσαμε εμείς ήταν ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και εδώ ήταν η επιφύλαξη του δικού μας του κινήματος. Όσον αφορά την ανοιχτή και δημόσια ενημέρωση, ναι, είμαστε υπέρ του ότι θα πρέπει όλα να λέγονται δημόσια και ο κυπριακός λαός θα πρέπει να ενημερώνεται. Ναι, το είχατε απαιτήσει μας όμως, αυτό. Και η επιφύλαξη μας όμως, κυρία Γεωργίου, δεν έγκυται στο γεγονός ότι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας δεν έπρεπε να μιλήσει δημόσια, αλλά ήμασταν βέβαιοι ότι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας δεν θα έλεγε αυτά τα οποία εμείς αναμέναμε να πει και να ενημερώσει τον κυπριακό λαό. Εάν ήταν κλειστή η συνεδρία, πιστεύετε ότι θα έλεγε περισσότερα και ίσως αν γινόταν και διάλογος θα μπορούσαν να λυθούν και κάποιες απορίες και προβληματισμοί μας, λέτε. Βεβαίως. Να ξέρετε ότι αν ήταν κλειστή η συνεδρία, πιθανόν πάντοτε, λέει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, να έλεγε περισσότερες λεπτομέρειες, αλλά ιδιαιτέρως εάν και εφόσον υπήρχε ένας διάλογος και αυτό έχει ξαναγίνει, αν θυμάστε καλά, τον Μάρτιο του 2013, όπου ήμασταν στα πρόθυρα τότε του κουρέματος των καταθέσεων του λαού, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ο ίδιος ζήτησε τότε, παρευρέθηκε σε αίθουσα της Βουλής των Αντιπροσώπων, ενημέρωσε το σώμα και παράλληλα δέχτηκε και ερωτήσεις και δόθηκαν απαντήσεις, κάτι το οποίο δεν έγινε χθες. Εντάξει, βάσει του συντάγματος ο πρόεδρος της Δημοκρατίας μπορεί να απευθύνει τον λόγο στην Βουλή των Αντιπροσώπων, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι σε ένα τέτοιο κρίσιμο θέμα είναι σωστό να υπάρχει ένας διάλογος ώστε αυτά τα οποία θα ακουστούν σήμερα υπό μορφή κριτικής να μπορούσαν να επιληθούν οποιασδήποτε απορίες από τον ίδιο τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Εκείνο το οποίο θέλω να τονίσω, κυρία Γεωργίου, σίγουρα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας προσπάθησε να μας πείσει ότι, ξέρετε, ο μοναδικός δρόμος για την επίλυση του κυπριακού προβλήματος δεν είναι άλλος από τον διάλογο. Δεν διαφωνούμε. Είμαστε κάθετα σύμφωνοι με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας ότι διαμέσου του διαλόγου θα προκύψει. Όμως, πρόεδρος της Δημοκρατίας χθες ενημέρωσε για τις συναντηλήψεις οι οποίες υπάρχουν ανάμεσα στις δύο πλευρές. Όμως δεν σχολίασε τα σχόλια τα οποία ιδιαίτερα τις τελευταίες εβδομάδες τη χάνουν από την τουρκοκυπριακή πλευρά και από την πλευρά της ίδιας της Τουρκίας. Μάλιστα. Με πρόσφατες τις δηλώσεις του Προέδρου της Τουρκίας, είτε για την Μόρφου, είτε για οτιδήποτε άλλο. Είτε για τις εγγύησεις. Λοιπόν, πρέπει να μείνουμε εδώ να ακούσουμε και τους υπόλοιπους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα. Το κρατάμε όσα είπατε. Να είστε καλά. Καλημέρα. Και πάμε να ακούσουμε και τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο του Δημοκρατικού Κόμματος, κύριε Κωνσταντίνου. Καλημέρα και σε εσάς. Καλημέρα, κύριε Γιώργιο. Λοιπόν, φαίνεται ότι τουλάχιστον από ό,τι ακούσαμε από πλευρά ΕΔΕΚ δεν είναι ικανοποιημένοι, δεν υπήρχε διάλογος, δεν άκουσαν όσα περίμεναν. Και αυτό αντικατοπτρίζεται, πρέπει να σας πω, και στα σημερινά πρωτοσέλιδα του τύπου. Ποια είναι η δικιά σας προσέγγιση στα όσα ακούσατε? Εκείνο που θα ήθελα εγώ να πω είναι το εξής, ότι γενικότερα ομιλούντες, η ομιλία του Προέδρου είχε περισσότερο επικοινωνιακή παρά πολιτική στόχευση. Όμως η ουσία του Κυπριακού δεν είναι η επικοινωνία, αλλά η πραγματική πρόοδος. Και πράγματι ο Πρόεδρος στην ενημέρωσή του στην ουσία δεν μας είπε κάτι καινούργιο. Δηλαδή όλα αυτά τα οποία γνωρίζαμε τα ακούσαμε και χθες. Και θα ήταν ίσως καλύτερα η ενημέρωση αυτή να γινόταν σε μια κλειστή συνεδρία, να δίνεται το δικαίωμα στον κάθε βουλευτή και ερωτήσεις να υποβάλει και διευκρινήσεις να ζητήσει, ούτως ώστε όλοι μας, τελειώνοντας την ενημέρωση του Πρόεδρου, να φύγουμε και να είμαστε σοφότεροι. Πράγμα το οποίο δυστυχώς δεν έγινε. Και εξάλλου, όσον αφορά την ενημέρωση, και ο ίδιος παραδέχθηκε ότι δεν μπορούσε να αναφερθεί
όλες τις ψυχές με πιο ενημερωτικό και πιο αναλυτικό τρόπο, γιατί ήταν μια ανοιχτή ενημέρωση. Ακόμα δηλαδή, και αν ήταν κλειστή, βέβαια. Είχε καθαρά επικοινωνιακό χαρακτήρα. Παραδείγματος χάρη σε θέματα τα οποία υπάρχει διαφωνία μεταξύ των δύο πλευρών, δεν έγινε αναφορά, ούτε έγινε οποιοδήποτε σχόλιο για να τύχει, για να τύχουμε και γενικότερα να τύχει ο Κυπριακός λαός ενημέρωσης. Και υπάρχουν κάποια σημεία τα οποία τουλάχιστον σε πρώτη φάση εγώ τα εντοπίζω, τα οποία δεν ήταν διαφωτιστικό στον βαθμό που θα αναμέναμε. Παραδείγματος χάρη όσον αφορά την νομοθετική εξουσία που έκαμε αναφορά και ο συνάδελφος μου ο Βαρνάβας προηγουμένως ακούντας το, όταν γίνεται αναφορά για το 20-20 που αφορά την Άνω Βουλή και το 36-12 που αφορά την Κάτω Βουλή, εμείς αναμέναμε ότι θα γίνει μια πιο συγκεκριμένη, να λεχθούν πιο συγκεκριμένα πράγματα όσον αφορά και τον τρόπο που θα λαμβάνονται αυτές οι αποφάσεις. Δηλαδή μπορεί να υπάρχει αυτή η συμφωνία, να ακούεται έβηχα και ότι είναι ενδεχομένως σωστή αυτή η αναλογία, αλλά η ουσία δεν είναι η αναλογία, η ουσία είναι ποιες αποφάσεις, ο τρόπος που θα λαμβάνονται οι αποφάσεις. Ένα δεύτερο σημείο το οποίο εντόπισα στην ενημέρωση στην ομιλία του Προέδρου χθες ήταν το θέμα το για να φορά που έκαμε για τις βασικές ελευθερίες. Είπε ότι θα διασφαλίζονται υπό τον όρο διασφάλισης του διζωνικού δικοινωτικού χαρακτήρα του συνιστώντος κράτους και μπαίνουν κάποια ερωτήματα. Θα είναι σύμφωνα με το ευρωπαϊκό κεκτημένο, δηλαδή ακούοντας αυτόν τον όρο που εγώ πρώτη φορά να ακούω αυτόν τον όρο που ανέφερε ο πρόεδρος εχθές, δεν θα διασφαλίζονται πλήρως οι βασικές ελευθερίες. Είναι αυτά τα ζητήματα τα οποία αν δίνονταν χρόνος θα υποβάλλουν ερωτήσεις και θα χάναμε καλύτερη ενημέρωση από τον Πρόεδρο. Μάλιστα. Λοιπόν, άλλο σημείο μπορείτε να πείτε, για άλλα έτσι πολύ σύντομα, έτσι, παρακαλώ. Ναι. Ένα άλλο σημείο, έχω αρκετά σημεία να αφήξω, αλλά ένα τελευταίο σημείο το οποίο νομίζω είναι και το πιο σημαντικό είναι το θέμα του περιουσιακού. Και πάλι μπορώ να πω ότι υπήρχε μία ασάφεια, δεν μπήκε στην ουσία ο Πρόεδρος και να μην ξεχνάμε ότι το περιουσιακό είναι από τα σημαντικότερα ζητήματα ή ένα από τα σημαντικότερα ζητήματα σχετικά με τη λύση του Κυπριακού. Δεν είναι αναφορά με ποια κριτήρια θα γίνονται ή οποιασδήποτε εξαιρέσεις. Έγινε αναφορά για 22 κατηγορίες όσον αφορά περιουσιακό, ποιες είναι και τι θα γίνεται και τα λοιπά. Και έχω και άλλα σημεία όσον αφορά το μετεξέλιξη που ανέφερε. Εντάξει, είπε ότι θα είναι νομικά κατοχυρωμένη. Καταλήγω με το εξής, ότι απλώς ο πρόεδρος στην απλαίσια της ενημέρωσης του για μένα ωραιοποίησε τα γεγονότα χωρίς να αναφέρει ουσιώδη θέματα που στο τέλος της ημέρας εκεί θα βασιστεί η λύση. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Κωνσταντίνου και σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Πάμε να ακούσουμε και τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο του Δημοκρατικού Συνεγερμού, κύριε Τορναρίτη. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Λοιπόν, ακούσαμε από ΕΔΕΚ, από ΔΥΚΟ, δεν έμειναν ικανοποιημένοι. Μίλησε με ασάφειες ο πρόεδρος, δεν έδωσε λεπτομέρειες, ανησυχίες για τα θέματα που αφορούν την νομοθετική εξουσία και το ότι δεν είχε γίνει διάλογος εκφράζονται από τα κόμματα αυτά. Θα πω ότι ο πρόεδρος χθες βράδυ υπήρξε ειλικρινής και ξεκάθαρος. Ξεκάθαρος όσον αφορά την στρατηγική, ειλικρινής όσον αφορά τις προθέσεις. Το μήνυμα που έστειλε είναι ότι διεκδικεί μια λύση χωρίς παρερμηνίες, χωρίς ασάφειες, μια λύση η οποία θα απαντά στις ανησυχίες των συμπολιτών μας. Περιέγραψε με μεγάλη επαρκία το διεθνές περιβάλλον που επηρεάζει άμεσα ή έμμεσα την επιδιωκόμενη λύση του Κυπριακού και βεβαίως υπενθύμησε στους πολίτες, στον Κυπριακό λαό, στους βουλευτές την πορεία που ακολούθησαν τα γεγονότα από τη συμφωνία Μακαρίου
δεχτάς του 1977 μέχρι σήμερα, τονίζοντας με αποδείξεις, όχι με λόγια, το γεγονός ότι ο ίδιος ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος είχε αποδεχτεί τη Φιζωνική Δικαινοτική Ομοσπονδία, μία, θέλετε, στρατηγική την οποία υιοθέτησε και ο Μακαρίτης, ο Σπύρος ο Κυπριανού, αλλά και ο Μακαρίτης, ο Τάσος ο Παπαδόπουλος. Εμείς αυτό που μπορούμε σήμερα να πούμε είναι ότι ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας διαχειρίζεται πολύ σωστά τον διακοινωτικό διάλογο και θεωρούμε ότι αν τα πράγματα συνεχίσουν ως έχουν, θα έχουμε σύντομα τον επιδιωκόμενο στόχο, την απελευθέρωση και την επανένωση του τόπου μας. Πιστεύετε ότι ο Πρόεδρος έπρεπε να χρησιμοποιήσει το βήμα της Βουλής για να απαντήσει κιόλας και στον κύριο Ακίντζη και στον κύριο Ερτογάν για πρόσφατες δηλώσεις τις οποίες προέβησαν και υπήρξε έτσι έντονη συζήτηση εδώ στην Κύπρο, εδώ στη Λευκοσία, από τους πολιτικούς αρχηγούς για τα θέματα των εγγυήσεων, για τα θέματα της μόρφου αναφερόμαι. Νομίζω ότι μέσος πλην σαφώς ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας απήντησε σε όλους ανεξάρτητα. Έχει πει ότι η μετεξέλιξη της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι νομικά κατοχυρωμένη. Έχει τονίσει ότι τελειώνει ο επικισμός με τη συναντήληψη που υπάρχει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων για την επιδιωκόμενη αναλογία 4-1 του πληθυσμού στην Κύπρο, αναλογία η οποία υφίστατο το 1960, με μια έμμεση αναφορά του υπέδειξε ότι χωρίς την επιστροφή της μόρφου δεν υπάρχει επίλυσης του Κυπριακού και βεβαίως τόνισε τη συναντήληψη που υπάρχει για την αλλαγή των εγγύσεων του 60. Νομίζω ότι αυτά είναι κορυφαία θέματα που απαντούν στις ανησυχίες των Ελληνοκυπρίων, όπως εκφράστηκαν είτε στο δημοψήφισμα του 2004 είτε μέσα από έρευνες που πραγματοποιήθηκαν τα τελευταία χρόνια. Αν γινόταν διάλογος, θεωρείτε ότι θα μπορούσε να ήταν πιο επικοδομητική και η συμμετοχή του Κοινοβουλίου στην προσπάθεια αυτή για την επίλυση του Κυπριακού? Όχι, και βέβαια. Πιο ενημερωτική. Όχι βέβαια. Πρώτα και πάνω απ' όλα να πω ότι το Σύνταγμα δεν επιτρέπει κάτι τέτοιο. Δεύτερον, θα πω ότι ο διάλογος γίνεται και είναι ενδελεχής στο Εθνικό Συμβούλιο. Δεν μπορούμε να κάνουμε δημόσιο διάλογο, άρα δημόσια διαπραγμάτευση για τη στρατηγική μας, για τους στόχους μας, για τις ενέργειες μας, την ώρα που διεξάγεται μια πολύ ευαίσθητη και σκληρή, θα έλεγα, διαπραγμάτευση. Δεν μπορούμε δηλαδή να διαπραγματευόμαστε στον αέρα. Αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό από όλους. Είπατε ότι το Σύνταγμα δεν επιτρέπει αυτού του είδους την συζήτηση. Εξηγήστε μας το λίγο αυτό. Όχι. Το Σύνταγμα μιλά για το μήνυμα που στέλνει ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας από το βήμα της Βουλής και πρέπει να σας πω ότι αυτή η πρακτική χρησιμοποιήθηκε πολύ περιορισμένες φορές τα τελευταία 50 χρόνια από την ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας μέχρι σήμερα. Μια φορά νομίζω από τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο, μια φορά από τον Πρόεδρο Κυπριανού, δύο φορές από τον Πρόεδρο Βασιλείου. Αν ήταν κλειστή η συνεδρίαση, θεωρείτε ότι θα ήταν πιο επικοδομητική, όπως τουλάχιστον απαιτούν ΔΙΚΟ και ΕΔΕΚ, που φαίνονται μη ικανοποιημένοι? Να σας υπενθυμίσω ότι όταν απίφθινε ο Πρόεδρος της Βουλής την πρόσκληση της Δημοκρατίας για κλειστή συνεδρία, υπήρξαν αντιδράσεις από αυτούς που βεβαίως που αντιδρούν πάντοτε και για όλα. Και γι' αυτό τον λόγο ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας εισηγήθηκε την ανοιχτή συνεδρία, ούτως ώστε να μην ακούν μόνο αυτά που λέει οι αντιπροσώποι, οι εκπροσώποι του λαού, αλλά στο τέλος της ημέρας να ακούσει απευθείας και ο ίδιος ο πολίτης, ολόκληρος ο λαός, αυτά που θα ήθελε να πει ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας στους εκπροσώπους του. Μάλιστα.
Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, κύριε Ντορναρίδη. Καλημέρα σας. Γεια σας. Ευχαριστημένος ο κύριος Στορναρίτης, ο Δημοκρατικός Συναγερμός. Εδώ και δίκου εξέφρασαν προβληματισμό, δηλώνοντας ότι άλλα περίμεναν και άλλα άκουσαν. Στην ουσία δεν έμειναν ικανοποιημένοι από τις εξηγήσεις που έδωσε ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Στην τηλεφωνική γραμμή μας ακούει και ο Γενικός Γραμματέας του ΑΚΕΛ, ο κύριος Κυπριανού. Κύριε Κυπριανού, καλημέρα σας. Καλή σας μέρα. Ακούσαμε και χθες βράδυ μια πρώτη αντίδρασή σας στην παρουσίαση του Προέδρου της Δημοκρατίας από το βήμα της Βουλής. Σας παρακαλώ μόνο να κλείσετε το ραδιόφωνο σας αν έχετε, για να μην... Δεν έχω ραδιόφωνο. Ακούγεται μια αντιφώνηση, ίσως είναι η τηλεφωνική γραμμή. Ακούω και εγώ τον ήχο να ρίξω. Λοιπόν, δεν έχω ραδιόφωνο. Θα κλείσουμε και θα σας ξαναπάρουμε, κύριε Κυπριανού, για να μπορούμε να κάνουμε τον διάλογο καλύτερα, αν θέλετε. Λοιπόν, να πούμε τι κρατήσαμε από την ΔΕΚ, από το ΔΥΚΟ, για τα θέματα της νομοθετικής εξουσίας. Εκφράστηκαν από πλευράς της ΔΕΚ έτσι, πολλά ερωτηματικά. Δεν είπε κάτι καινούριο ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, μας είπε ο κύριος Κωνσταντίνο εκ μέρους του Δημοκρατικού Κόμματος, και πάλι έχει εστιάσει τα θέματα της νομοθετικής εξουσίας, το περιουσιακό, αλλά και τα κριτήρια. Είπαμε, ικανοποιημένος είναι ο Δημοκρατικός Συναγερμός. Πάμε να δούμε και για το ΑΚΕΛ. Κύριε Κυπριανού, καλημέρα ξανά. Ξανά καλημέρα. Λοιπόν, σας ακούμε καλύτερα τώρα και ελπίζω και εσείς να μην έχετε αντιλαλό. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Ακούσαμε μια πρώτη εκτίμηση σας χθες βράδυ και θα ήθελα να ρωτήσω, επειδή έχουν εκφραστεί εδώ πολλοί προβληματισμοί για το αν τελικά απέδωσε αυτή η δημόσια στην ουσία παρουσίαση του Προέδρου της Δημοκρατίας των εξελίξεων στο Κυπριακό, θα μπορούσε να ήταν πιο επικοδομητική. Εξαρτάται τι ανέμενε ο καθένας, βέβαια. Mm-hmm. Η άποψή μας είναι ότι ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας με βάση τις διαδικασίες που υπάρχουν στη Βουλή δεν μπορούσε να πει κάτι περισσότερο. Η δική μας η άποψη είναι ότι θα έπρεπε να επιτραπούν να γίνουν ερωτήσεις. Βέβαια αυτό σήμαινε ότι δεν θα έπρεπε να γίνει στην αίθουσα της Ολομέλειας η συνάντηση. Έπρεπε να γίνει σε κάποιες από τις αίθουσες, κάποια από τις αίθουσες των κοινοβουλευτικών επιτροπών. Από εκεί και πέρα όμως, να μου επιτραπεί να πω ότι οι συζητήσεις γίνονται στα πλαίσια του Εθνικού Συμβουλίου. Δεν θα έπρεπε να αναμενόταν την παρουσία του Προέδρου να υπάρξει μια ολοκληρωμένη συζήτηση. Κάτι τέτοιο θα μπορούσε να γίνει μεταξύ των πολιτικών κομμάτων. Υπάρχει από ό,τι γνωρίζω η πρόταση από τον κύριο Μπερδίκη για εγγραφή του θέματος και συζήτηση στο κεφάλαιο ΔΕΛΤΑ. Και εκεί μπορεί να διεξαχθεί μια ολοκληρωμένη συζήτηση, αν και εφόσον θα αποφασιστεί ότι το θέμα θα εγγραφεί προς συζήτηση. Τώρα, επειδή έχω ακούσει κάποιες τοποθετήσεις που έχουν γίνει, θέλω να πω το εξής. Εάν κάποιοι ανέμεναν ότι ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας θα έλεγε διαφορετικά από εκείνα τα οποία λέει στις συνεδριάσεις του Εθνικού Συμβουλίου, νομίζω ότι θα ήταν εκτός πραγματικότητας. Εμείς εκείνο το οποίο έχουμε κρατήσει από την τοποθέτηση του Προέδρου της Δημοκρατίας είναι το γεγονός ότι έχουν επαναβεβαιωθεί θέσεις διαχρονικές της ελληνοκυπριακής πλευράς, τις οποίες το ΑΚΕΡ στήριζε σταθερά όλα αυτά τα χρόνια, και πρέπει να πω ότι δεχόταν επιθέσεις. Και σε αρκετές περιπτώσεις βρέθηκε μόνο το απέναντι από όλα τα πολιτικά κόμματα να στηρίζει τέτοιες θέσεις, γιατί ήταν κατά την άποψή μας όχι απλά και μόνο οι θέσεις που διατυπώθηκαν από όλους τους προηγούμενους διαδοχικούς πρόεδρους της Κυπριακής Δημοκρατίας, αλλά γιατί αυτόν επιβάλλει και η λογική, η κοινή λογική. Και χαιρόμαστε γιατί σήμερα και ο κύριος Αναστασιάδης και ο Δημοκρατικός Συναγερμός, αλλά και μερίδα του λαού, μεγάλη μερίδα του κυπριακού λαού, τοποθετείται σε αυτά τα πλαίσια. Τι εννοώ? Επιμένουμε στο στρατηγικό στόχο, τον οποίο θα πετύχουμε μέσα από συνομιλίες. Και αυτό επιτέλους πρέπει να ξεκαθαρίσει. Ότι έχουμε στρατηγικό στόχο, έχουμε το μέσο με το οποίο στοχεύουμε την επίτευξη αυτού του στόχου και θα πρέπει να δείξουμε επιμονή και συνέπεια, έτσι ώστε να μπορέσουμε να φέρουμε αποτελέσματα. Οι παλινοδίες, οι παλινδρομείς δεν μας βοηθούν σε καμιά περίπτωση. Το δεύτερο που πρέπει να πούμε είναι ότι υπάρχει πρόοδος. Και είναι καταφανές ότι υπάρχει πρόοδος.
Πρόοδος η οποία οφείλεται σε μεγάλο βαθμό στις συγκλήσεις που επιδέχθηκαν μεταξύ Δημήτρη Χριστόφια και Μεχμέτ Αλή Καλά. Ανέμενα ότι ο κύριος Αναστασιάδης θα αναγνώριζε αυτή την πραγματικότητα. Από εκεί και πέρα είναι προφανές ότι υπάρχουν πάρα πολλές δυσκολίες. Μέχρι ότου φτάσουμε στη λύση στο Κυπριακό. Δεν θα συμφωνήσω με τον κύριο Ντοναρίδο ότι είμαστε στο παραένα ή στο παραπέντε έστω τις λύσεις. Υπάρχουν δυσκολίες, υπάρχουν κεφάλαια σημαντικότατα τα οποία δεν έχουν ουσιαστικά συζητηθεί και από μόνα τους το καθέναν από αυτά μπορεί να είναι επαρκής λόγος για να μην μπορέσουμε να καταλήξουμε. Αναφέρεστε στο δηλαδή, περιουσιακό και στις... Το περιουσιακό, στα θέματα της ασφάλειας, το εδαφικό. Είναι ζητήματα τα οποία το καθέναν από μόνο του μπορεί να αποτελέσει αιτία για μη ύπαρξη συμφωνία. Το κάθε τι θα εξαρτηθεί από τις θέσεις που θα καταθέσει η τουρκική πλευρά στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Έχοντας λοιπόν συνείδηση αυτού του γεγονότος, εμείς επιμένουμε ότι εκείνο που επιβάλλεται είναι να αρθούμε όλοι στο ύψος των περιστάσεων. Να συνειδητοποιήσουμε ότι η πολιτική μας στάση θα καθορίσει το μέλλον και την προοπτική αυτού του τόπου. Όσον συνεχίζεται η υφιστάμενη κατάσταση, δεν μπορεί ο κυπριακός λαός να σχεδιάζει και να υλοποιεί τους οραματισμούς του για το μέλλον με σαφήνεια και με σταθερότητα. Εάν θέλουμε λοιπόν να υπάρξουν συνθήκες ειρήνης, σταθερότητας που θα φέρουν ευημερία για το σύνολο του κυπριακού λαού, αυτό θα επιτευχθεί μέσα από μια σωστή, δίκαιη υπό τας περιστάσεις, λειτουργική και βιώσιμη λύση στο Κυπριακό. Σε αυτήν την προσπάθεια έχουμε όλοι ρόλο να διαδραματίσουμε. Από τις αντιδράσεις βεβαίως που ακούσαμε και τώρα, φάνηκε ότι το κάθε κόμμα μένει στην πολιτική του, στις θέσεις του. Εντάξει, είναι και προεκλογική τώρα περίοδος και ίσως το να μένει κανείς. Πρέπει επιτέλους να μιλήσουν ανοιχτά κάποια πολιτικά κόμματα στον Κυπριακό λαό. Να σταματήσουν να παίζουν το κρυφτούλι. Επειδή ακούω κάποια ερωτήματα τα οποία υποβάλλονται, τα οποία έχουν κατ' επανάληψη συζητηθεί στο Εθνικό Συμβούλιο, όχι σήμερα, επί Προεδρίας Νίκου Αναστασιάδη, έχουν συζητηθεί επί Προεδρίας όλων των διαδοχικών προέδρων της Κυπριακής Δημοκρατίας και έχουν κατ' επανάληψη ξεκαθαριστεί και ακούω τώρα να υποβάλλονται ξανά με τη μορφή των ερωτημάτων. Να μου επιτρέψετε, θα επαναλάβω. Εάν θέλουμε πραγματικά να είμαστε επικοδομητικοί, ας συμβάλλουμε στις προσπάθειες για επίλυση στο Κυπριακό και από εκεί και πέρα όταν θα έχουμε το τελικό προϊόν, το τελικό αποτέλεσμα, ο κάθε ένας θα έχει την δυνατότητα να αναλύσει, να κρίνει, να τοποθετηθεί και να πει την άποψή του στον Κυπριακό λαό. Το να ξεκινούμε εκ προημίου, να εκφραζόμαστε αρνητικά, προκαλώντας έναν σωρό προβλήματα στην όλη διαδικασία που βρίσκεται σε εξέλιξη, νομίζω δεν εξυπηρετεί σε τίποτα. Απλώς εκπέμπει ένα μήνυμα ότι κάποιοι ανησυχούν από το ενδεχόμενο μπας και υπάρξει πρόοδος, μπας και υπάρξει δυνατότητα να προκύψει κάτι το θετικό μέσα από αυτήν τη διαδικασία. Επειδή εδώ ρωτούν και ακροατές και παρακαλούν να σας μεταφέρω το ερώτημα που αφορά την ενδεχόμενη εμπλοκή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στην λύση, ρωτήστε λέει τον Γενικό Γραμματέα του ΑΚΕΛ σας παρακαλώ για το θέμα αυτό. Είναι πολύ απλή θέση του ΑΚΕΛ. Δεν πρόκειται να δεχτούμε μνημονιακές λογικές. Σε καμιά περίπτωση ο κυπριακός λαός έχει επομιστεί ένα μεγάλο βάρος από την συμφωνία του Μάρτιου του 2013 που έχει κάνει ο κύριος Αναστασιάδης με την Τρόικα, με το Eurogroup, και δεν αντέχει άλλα βάρη. Βέβαια, να ξεκαθαρίσω ότι η εμπλοκή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και της Παγκόσμιας Τράπεζας αυτήν τη στιγμή, σε αυτήν τη φάση, περιορίζεται μόνο στο να υποβάλει προτάσεις για το πώς θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί το κόστος της λύσης. Δεν συζητούμε αυτήν τη στιγμή με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στο ενδεχόμενο της χρηματοδότησης της λύσης από το ίδιο ή από κάποιον άλλον οργανισμό. Απλώς θα υποβάλλουν προτάσεις και αυτές θα συζητηθούν. Όμως επαναλαμβάνω, η θέση του ΑΚΕΛ είναι ξεκάθαρη. Δεν μπορεί να πάρει σε λογικές ξανά μνημονιακές για να στηριχθεί η λύση. Αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι δεν μπορεί το οικονομικό κόστος τις λύσεις να αποτελεί εμπόδιο για να εργαζόμαστε για την επίδευση λύσης. Αλίμονο, εάν θα αφήσουμε τον τόπο μας μοιρασμένο,
δίχως να έχει προοπτική και μέλλον, γιατί θα κοστίσει κάποια λεφτά. Η διεθνής κοινότητα θεωρώ ότι έχει υποχρέωση να συμβάλλει στην αντιμετώπιση του οικονομικού προβλήματος, της λύσης του οικονομικού κόστους και πρωτίστως βέβαια η ίδια η Τουρκία. Ξεκάθαρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Κυπριανού και εσάς. Να είστε καλά. Καλημέρα σας. Αυτές κυρίες και κύριοι είναι οι απόψεις των πολιτικών κομμάτων μετά και την χθεσινή βραδινή ομιλία του Προέδρου της, Προέδρου της Δημοκρατίας ενώπιον της Ολομέλειας της Βουλής. Άστρα 92.8 ραδιόφωνο. Πάμε με ένα άλλο θέμα κυρίες και κύριοι, όπως έχουμε πει, και έχει να κάνει με τις εξελίξεις που αφορούν την ενιαία πολιτική όπως συμφωνήθηκε για το θέμα των σκουπιδιών, η οποία θα εφαρμοστεί από την 1η Μαρτίου. Έχει συμφωνήσει η κυβέρνηση με τον ανάδοχο που διαχειρίζεται τα απόβλητα στην Κόση, την ΟΕΔΑ. Ωστόσο, όπως έχουμε ακούσει, έχει ληφθεί και απόφαση ανεξάρτητα αν οι πολίτες εμπίπτουν ή όχι στις περιοχές όπου τα απορρίμματα τους θα καταλήγουν στην Κόση ή στον Κοτσάτη, ο οποίος έχει γεμίσει και ξέρουμε και τις ανησυχίες που υπάρχουν εκεί από πλευράς Λευκωσίας, θα κληθούν να πληρώνουν αυξημένη χρέωση. Και αυτό ειδικά ίσως σε αυτή τη φάση αφορά τους κατοίκους της Λευκωσίας. Θα μιλήσουμε εμείς τώρα με τον Δήμαρχο Στροβόλου, ο οποίος είναι πρόεδρος του Συμβουλίου Χώρων Διάθεσης ή Αξιοποίησης Οικιακών Αποβλήτων, ο ΕΔΑ, όπως ονομάζεται συντετμημένα, για να πάρουμε έτσι κάποιες εξηγήσεις. Κύριε Σαββίδη, καλημέρα σας. Καλημέρα σας και καλημέρα και στους ακροατές σας. Λοιπόν, εξηγήστε μας με λίγα λόγια τι σημαίνει αυτή η αλλαγή για όλους εμάς από τη στιγμή που ακόμη η Λευκωσία στέλνει στον Κοτσάτη προς το παρόν οικιακά απόβλητα, αλλά λέει ότι θα κληθούμε να πληρώσουμε όλοι οι κάτοικοι της επαρχίας αυξημένη χρέωση μετά τη συμφωνία που έχει επιτευχθεί για την Κόση. Καταρχάς θέλω να διευκρινίσω ότι η αναφορά σε ενιαία πολιτική για τα σκουπίδια, εάν ελήφθηκε, δεν ελήφθηκε σε συνεργασία μαζί με το Συμβούλιο. Και να εξηγήσω. Αυτό το θέμα έχει συζητηθεί πάμπολες φορές μεταξύ των δημάρχων της Μύζωνος Λευκωσίας με εισήγηση του Δημάρχου Λευκωσίας, ο οποίος συνεχίζει την διαχείριση του Κοτσάτη. Αλλά δεν έτυχε οποιαδήποτε έγκριση μέχρι σήμερα. Και πάω στο δεύτερο σημείο. Δεν σημαίνει ότι αυτή η πολιτική είναι λαθασμένη. Εγώ θεωρώ και συμφωνώ με τον Δήμαρχο Λευκωσίας ότι είναι σωστή, αλλά αυτή τη στιγμή που μιλάμε οι Δήμοι περιμένουν από το Υπουργείο Εσωτερικών την έγκριση των προϋπολογισμών τους. Ο προϋπολογισμός των Δήμων έχει ετοιμαστεί με βάση το τριετές πρόγραμμα προϋπολογισμού, το οποίο υπέβαλαν από πέρσι και είχε εγκριθεί μέσα στα πλαίσια της υποβολής εγκρίσεων προϋπολογισμών τριετίας. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Εάν συμφωνήσουμε σε αυτήν την ενιαία πολιτική, που όπως είπα δεν έχουμε συμφωνήσει ακόμη, πρέπει ο κάθε Δήμος να κοιτάξει τους προϋπολογισμούς του και να δει κατά πόσον έχει τη δυνατότητα, χωρίς να διαφοροποιήσει τη γενική του πολιτική για το κόστος της συλλογής των σκυβάλων, και να προωθήσει αυτήν την πολιτική. Στο Στρόβολο έχω κάνει μία πάρα πολύ πρόχειρη μελέτη και υπολογισμών το τι σημαίνει αυτό το πράγμα, και έχω βρει ότι εάν το κόστος μου μόνο για τα σκύβαλα με βάση τα περσινές μονάδες χρήσης του Κοτσάτη ήταν περίπου 500.000 ευρώ, εάν εφαρμόσω αυτά τα στοιχεία για την Κόση, θα μου στοιχήσει 1.200.000 ή 1.300.000. Και όπως είπα, είναι πολύ πρόχειρη και γι' αυτόν απολογούμε. Είναι σχεδόν το τριπλάσιο. Απολογούμε εάν έχω κάνει και κάποιο λάθος, αλλά
η δυνατότητα είναι, η πραγματικότητα είναι οπωσδήποτε το κόστος θα είναι πολύ πολύ μεγαλύτερο. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Σημαίνει ότι πρέπει να, εάν δεν θα χρεώσω τους δημότες μου περισσότερα, πρέπει να απορροφήσω αυτά τα λεφτά. Πού τα βρήκα εγώ ο Στρόβολος για να μπορέσω να απορροφήσω τέτοιου είδους λεφτά τη στιγμή που ο προϋπολογισμός μου είναι κουτσουρεμένος λόγω της μείωσης από της κρατικής χορηγίας, όπως επίσης και της ελάχιστης μεν, αλλά μείωσης στην εισπρακτικότητα την οποία έχει ο Δήμος. Οπότε ποιος θα τα δώσει? Άρα πρέπει κάποιος να μου τα δώσει, διότι η δυνατότητα, η διαδικασία ποια είναι. Πρέπει, εάν θα πάει ο Στρόβολος στην Κόσιν παραδείγματος χάρη, τότε θα πρέπει να πάω στο Δημοτικό Συμβούλιο, το οποίο είναι η ανωτάτη αρχή ενός Δήμου, και να εξηγήσω και θα τρώω να τους πω, αγαπητοί μου, ξέρετε, το 2016 όλα τα υποστατικά θα αυξήσουμε τα τέλη μας από το τι είναι σήμερα σε κάτι άλλο. Να αναφέρω το εξής. Να ρωτήσω ο κάτι, σημαίνει από αυτά που μας λέτε ότι δεν έχει προηγηθεί η μελέτη κόστους δεν είναι ευθύνη του κάθε Δήμου, αλλά της αρχής. Όχι. Αλλά... Δεν έχει. Και ο λόγος που το λέγω είναι διότι δεν μπορείς να πάρει. Δεν ξέρω ποιος επήρε αυτή την ενιαία πολιτική για τα σκουπίδια. Πρώτα δεν συζητήθηκε με κανέναν. Τουλάχιστον με το συνδικό μου το συμβούλιο δεν συζητήθηκε ποτέ. Είναι Κεντρική Επιτροπή Αλλαγών και Απαιτήσεων. Μα η Κεντρική Επιτροπή Αλλαγών και Απαιτήσεων είναι μια επιτροπή η οποία είναι κάτω από το Γενικό Λογιστή που προεδρεύει αυτή τη επιτροπή. Κάνει εισηγήσεις, αλλά δεν σημαίνει ότι είναι και κυβερνητική πολιτική. Και η κυβερνητική πολιτική για να μεταφερθεί στην τοπική αυτοδιοίκηση χρειάζεται να συζητηθεί μαζί με την Ένωση Δήμων και ο κάθε Δήμος να κάνει τους δικούς του υπολογισμούς για να μπορέσει να δει αν μπορεί να εφαρμόσει τέτοιο πράγμα. Οπότε μας λέτε. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Ναι. Προχθές άκουσα τον Δήμαρχο Λάρνακας, ο οποίος ανέφερε, και ελπίζω να το μεταφέρω σωστά, ότι όλα τα υποστατικά του, ανεξάρτητα αν είναι σπίτια, διαμερίσματα, άνω των 75 ή κάτι, ξέρω εγώ, πληρώνουν ακριβώς το ίδιο ποσό. Εμείς εδώ στο Στρόβολο έχουμε 24 διαφορετικές κατηγορίες, περιλαμβανομένων επαύλεων, κανονικών σπιτιών, διαμερισμάτων, μονογονιών, και αυτό είναι και πιο δίκαιο. Αυτό και τα λοιπά. Ναι. Και τώρα, άρα εγώ για να μπορέσω να εισηγηθώ στο Δημοτικό μου Συμβούλιο για να πάρει αποφάσεις, πρέπει να έρθω και να του δώσω την πραγματική εικόνα πώς διαφοροποιείται. Για να αντιληφθείτε τα τέλη του Δήμου του Στροβόλου, που είναι ένα από τα χαμηλότερα, αν λάβω υπόψη μου το τι γίνεται στη Λεμεσόν ή στην στη Λάρνακα και σε άλλες περιοχές στην Κύπρο, τα τελευταία 3 χρόνια δεν έχουν αλλάξει ούτε ένα σέντ. Και αυτό ήταν η προσπάθεια του Δήμου να μην μέσα στην οικονομική στην οικονομική κρίση την οποία έχουμε, να μην μεταφέρει κόστος στους δημότες του για να μπορέσουν να περάσουμε έστω και με κουτσουρεμένα μια ώρα καλύτερη. Εάν αυτή τη στιγμή εγώ, απολογούμε που σας διακόπτω, εάν εγώ αυτή τη στιγμή έρθω και πω ότι εκείνο που πληρώνει σήμερα 145 θα πληρώνει 170, που είναι το μέγιστο που μου επιτρέπεται δια της νομοθεσίας, ξέρετε τι θα συμβεί? Θα έρθουν εδώ όλοι οι δημότες και θα πούν του Δημοτικού Συμβουλίου, πώς το λέμε, έχεις αυξήσει την παραγωγικότητα σου, έχεις προσφέρεις τόσα δισεκατόν καλύτερη υπηρεσία και να μπορείς να μου ζητήσεις τέτοια λεφτά. Άρα χρειάζεται μελέτη, και δεν λέγω ότι είναι λαθασμένη η πολιτική ότι όλοι στην Κύπρο να πληρώνουν τα ίδια για να νιώθει και ο δημότης της Λάρνακας και ο δημότης του Παραλιμνιού ότι ναι μεν εμείς πληρώνουμε τόσα, γιατί να με πληρώνουν και όλοι οι άλλοι, αλλά πρέπει να γίνει με μελέτη και φιδών, ούτως ώστε να ξέρει ο καθένας που πηγαίνει. Ωστόσο, κύριε Δήμαρχε, υπάρχει το δεδομένο ότι ο Κοτσάτης σχεδόν έχει γεμίσει. Ο Κοτσάτης έχει γεμίσει, η Λευκοσία το χτυπά το καμπανάκι είναι εδώ και χρόνια.
γίνεται προσπάθεια από το Υπουργείο Εσωτερικών και τώρα που έχουν μεταφερθεί αρμοδιότητες στο Υπουργείο Γεωργίας να δούμε ακριβώς πώς θα το εξελιχτούμε και η απόφαση για μεταφορά των 80.000 τόνων ιστικώσεις που έχει τη δυνατότητα να τα πάρει αμέσως είναι σωστή, αλλά η αλλαγή των χρεώσεων προς τους δημότες από τη μία ημέρα στην άλλη θα δημιουργήσει αναταραχή και προβλήματα πρώτον και δεύτερον. Οι προϋπολογισμοί μας δεν έχουν υποβληθεί ή με τέτοιου είδους αλλαγή, ούτως ώστε το κόστος θα είναι μεγάλο. Και αν θυμάμαι, και να το πω και αυτό, έχω δει επιστολή του Δημάρχου Λευκωσίας προς τον Υπουργό Εσωτερικών, στην οποία έχει θέσει ερωτήματα ακριβώς για αυτό το θέμα το οποίο έχει δούμε στις εφημερίδες. Δηλαδή, ο Δήμαρχος Λευκωσίας έθεσε τα ερωτήματα του και είναι πάρα πολύ σωστά τα ερωτήματα του. Εμείς απλώς προχωρήσαμε να κάνουμε, όπως είπα, την πρόχειρη μας μελέτη, να δούμε τι σημαίνει. Και εμείς θα στείλουμε επιστολή τώρα στον Υπουργό Εσωτερικών και στον Υπουργό Γεωργίας για να μας δώσει απαντήσεις στα ίδια ακριβώς ερωτήματα. Ωραία. Και σημαίνει ότι δεν έχει αποφασιστεί κάτι και δεν σημαίνει ότι θα το δεχτούν και οι Δήμοι. Το άλλο ερώτημα που θέλω να κάνω είναι ακόμη και να πηγαίνουν οι 80.000 από την Λευκωσία στην Κόσι και αν κλείσει ο Κοτσάτης, σημαίνει ότι η Λευκωσία θέλει δικιά της μονάδα διαχείρισης αποβλήτων. Αυτό είναι στους προγραμματισμούς. Ακριβώς. Ναι. Ακριβώς. Είχε προγραμματιστεί να γίνει μια μονάδα παρόμοια με εκείνη τη Κόσι, στην τοποθεσία να γίνει ηλιόφετη μέσα στα κοινοτικά όρια τη κάτω μονή. Υπήρξαν προβλήματα, υπήρξαν διαφοροποιήσεις στην κυβερνητική πολιτική και σταμάτησε εκείνη η μονάδα, η οποία έπρεπε να ήταν τελειωμένη στο τέλος του 2015. Δηλαδή, πέρασε ήδη. Mm-hmm. Άρα, αυτή τη στιγμή περιμένουμε από το Υπουργείο Γεωργίας και έχουμε συνάντηση ως συμβούλιο την Τετάρτη μαζί με τον Υπουργό Γεωργίας για να εξετάσουμε την κατάσταση όπως εξελίχθηκε και όπως φαίνεται να εξελιχθεί. Ωραία. Οπότε περιμένουμε εξελίξεις, αποφάσεις. Μετά τη συνάντηση με τον Υπουργό Γεωργίας, τον κύριο Γκουγιάλη, ο οποίος αντιλαμβάνομαι λείπει στο εξωτερικό τώρα, γι' αυτό και δεν έγινε αυτή την εβδομάδα η συνάντηση. Θα μπορούμε τόσο ο Υπουργός όσο και εμείς να σας δώσουμε πολύ περισσότερες πληροφορίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Δημαρχέ. Παρακαλώ αγαπητοί μου. Καλή σας ημέρα. Και αμέσως τώρα θα δούμε τι σημαίνει η χτεσινή εξέλιξη κυρίες και κύριοι στην ξενοδοχειακή βιομηχανία. Ακούσαμε ότι έχουν αναβληθεί ή ακυρωθεί. Θα μας πει αμέσως τώρα ο Γενικός Γραμματέας της ΣΥΚΣΚΑΠΕΟ, ο κ. Λευτέρης Γεωργιάδης, η κινητοποίηση των εργαζομένων. Γιατί φαίνεται ότι τα μέρη θα πάνε σε διάλογο. Καλημέρα σας κύριε Γεωργιάδη. Καλημέρα σας. Λοιπόν, διαφωτίστε μας λίγο. Τελικά τα βρήκατε ή αποφασίσατε να συζητήσετε, να πάτε σε διάλογο? Κάθε άλλο, δεν υπάρχει οτιδήποτε που να πίνει αυτή τη στιγμή για να πούμε ότι τα βρήκαμε ή ότι είμαστε κοντά. Απέναντίας, η κατάσταση παραμένει ίδια. Εκείνο που ήθελα να πω είναι ότι οι χθεσινές τοποθετήσεις της Υπουργού ότι η παραβίαση της συμφωνίας όπως εμείς θέτουμε το θέμα του 2013 και μια επαναφορά των δικαιωμάτων των εργαζομένων δεν συνιστά εξόφθαλμη παραβίαση της σύμβασης. Mm-hmm. Μας λυπεί, μας στεναχωρεί, θεωρούμε λαθασμένη, τουλάχιστον δηλώνω αυτά σαν ΠΕΟ και με τα χαρτιά που κρατούμε και με τα οποία μπορέσαμε να πετύχουμε τη συμφωνία του 2013 για να βοηθήσουμε τη βιομηχανία δημιουργείται τεράστιο θέμα αξιοπιστίας ακόμα και του θεσμού της μεσολαβητικής υπηρεσίας. Είναι αδιανόητο να κρατούμε ενυπόγραφα από τον Διευθυντή Εργασιακό Σχέσιο τι σημαίνει αυτή η συμφωνία και να είναι ξεκάθαρο και σήμερα η Υπουργός να λέει ότι αυτόν που κρατούμε δεν έχει καμιά αξία και ότι δεν συνιστά παραβίαση της σύμβασης η μη τήρηση αυτής της συμφωνίας. Λυπούμε να το πω, αλλά είμαι υποχρεωμένος, πλήττεται ο θεσμός και η αξιοπιστία της λειτουργίας του θεσμού. Εμείς αισθανόμαστε ότι έχουμε ξεγελαστεί.
και είναι, θα το πω, θα είναι πολύ δύσκολο μελλοντικά να πείθουμε τους εργαζόμενους ότι αυτά που μας δίδει το Υπουργείο για να λυθούν διαφορές όντως έχουν την αξία και την βαρύτητα που πρέπει να έχουν. Γιατί τότε κάνατε πίσω και έχετε άριστη ουσία τα απεργιακά μέτρα ή δεν είναι έτσι? Δεν έχουμε άριστα απεργιακά μέτρα. Εδώ είναι μια παρεξήγηση. Απλά επειδή θα γίνει η συνάντηση σήμερα με την Υπουργό και επειδή δεν θέλουμε να δυναμητήσουμε περαιτέρω το κλίμα, να δώσουμε ευκαιρίες για σήμερα και ενώ είναι αυτός ο διάλογος που εξελίσσεται, δεν θα πάρουμε μέτρα. Αλλά η απόφαση που πήραν τα διοικητικά μας συμβούλια ότι η ξενοδοχειακή βιομηχανία βρίσκεται υπό κατάσταση απεργίας εξακολουθεί να ισχύει και ανά πάσα στιγμή θα πάρουμε μέτρα εάν κρίνουμε απαραίτητο ότι πρέπει να τα πάρουμε. Οπότε περιμένουμε και τη σημερινή συνάντηση με την Υπουργό για να δούμε τις εξελίξεις, κύριε Γεωργιάδη. Ακριβώς. Ευχαριστώ. Ακριβώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να'στε καλά. Ξεκάθαρο λοιπόν, κυρίες και κύριοι, και το τι γίνεται, γιατί έτσι όπως παρουσιάστηκε χτες η εξέλιξη μετά την παρέμβαση και της Υπουργού, η οποία να σημειώσουμε και πάλι ήρθε εκ των υστέρων, στην ουσία φάνηκε ότι εντάξει, πάνε καλά, συζητούν τα δύο μέρη. Ακούσαμε λοιπόν τον κύριο Γεωργιάδη, έχει εκφράσει και την απογοήτευσή του για τον τρόπο που έχουν γίνει όλα αυτά και περιμένουμε να δούμε και την εξέλιξη μετά τη σημερινή συνάντηση των συντεχνιών με την αρμόδια Υπουργό. Λοιπόν, δύο σχόλια σας πριν πάμε στις διαφημίσεις που δεν έχουμε διαβάσει. Αφού όλοι οι πρόεδροι της Δημοκρατίας ακολούθησαν κοινή πορεία, τότε τα γνωστά κόμματα του απορριπτικού μετώπου να πούν στον κόσμο ότι θέλουν τελικά και γιατί ανησυχούν, γιατί υπάρχει πρόοδος στις συνομιλίες. Και για το θέμα των σκουπιδιών, υπάρχει πιο φτηνή λύση, λέει, για τον Στρόβολο, να αφήνουν τα σκουπίδια τους έξω από το Δημαρχείο τους και να μην τα φέρνουν στην περιοχή Κοτσάτη. Έχουμε ευρωποιηθεί και θα αντιδράσουμε. Αντιλαμβάνομαι, το μήνυμα είναι από κάτοικο της, με συγχωρείτε, της περιοχής. Και αντιλαμβανόμαστε το δίκαιο που έχουν οι άνθρωποι εκεί στην περιοχή. Βεβαίως, δυστυχώς δεν αφορά η συζήτηση που είχαμε μόνο τον Δήμο του Στροβόλου, γιατί ο κύριος Σαββής μιλούσε ως πρόεδρος του Συμβουλίου των Χώρων Διάθεσης ή Αξιοποίησης Οικιακών Αποβλήτων και έχει πει και στο τέλος ότι θα έπρεπε ήδη να ήταν έτοιμη η νέα μονάδα διαχείρισης αποβλήτων για την Λευκωσία, αλλά για λόγους οι οποίοι ούτε εκείνος δεν ξέρει και ούτε και εμείς βεβαίως, δεν έχει γίνει αυτό, όπως και άλλα έργα δεν προωθήθηκαν και πρέπει να δοθεί μια συγκεκριμένη λύση. Τώρα θα μεταφέρονται 80.000 τόνοι από τους 220 που μεταφέρονται ετησίως στον Κοτσάτη. Πραγματικά δεν θα λύσει το πρόβλημα σε ένα χώρο που σχεδόν έχει γεμίσει. Κυρίες και κύριοι, το επόμενο μας θέμα έχει να κάνει με τους πρόσφυγες που φτάνουν καθημερινά στα νησιά του Αιγαίου. Ο Σέλφος, ο Σπύρος Σωτηρίου, είναι το τελευταίο 24ωρο στην Μυτιλίνη μαζί με μια ομάδα άλλων Κυπρίων. Το βρίσκουμε αυτό το ξημέρωμα να φρουρούν εκεί στην Αχτή, μήπως στάσουν πρόσφυγες για να τους βοηθήσουν. Σπύρο, καλημέρα από τη Λευκωσία. Καλημέρα, Αργύρο, από τη Μυτιλίνη. Λοιπόν, θέλουμε τις εντυπώσεις σου από αυτή την πρώτη επαφή που είχες έτσι εκεί με όλη την κατάσταση που επικρατεί στο νησί. Ακούμε και τον άνεμο να σφυρίζει από το τηλέφωνο. Ναι, και το κύμα. Τις τελευταίες τρεις μέρες επικρατεί έτσι μια ανήσυχη ηρεμία εδώ στο νησί. Δεν έρχονται πολλές βάρκες από απέναντι από την Τουρκία. Και αυτό ίσως να έχει να κάνει με τις πολιτικές εξελίξεις. Λίγο και ο καιρός ήταν δύσκολος. Έχουν μείνει όμως στους καταβλισμούς, υπάρχουν μερικές εκατοντάδες πρόσφυγες οι οποίοι δεν κατάφεραν να φύγουν ακόμα, να πάρουν το πλοίο για Πειραιά. Όμως οι άνθρωποι εδώ είναι σε δύσκολη που είναι πάρα πολύ από όλα τα μέρη του κόσμου, πρέπει να σας πω. Από Ολλανδία, από Αγγλία, από Καναδά, από Ισπανία. Είναι όλοι σε κατάσταση συναγερμού ανά πάσα στιγμή, γιατί όπως λένε και ήδη μπορεί τρεις
μέρες να μην έχουν βάρκα και μέσα σε μία νύχτα να έχουν 50 βάρκες και να γεμίσουν οι καταβλισμοί με κόσμο. Οπότε είστε σε επιφυλακή για να σώσετε καταρχήν αυτούς τους ανθρώπους που φτάνουν. Ναι, ναι. Αυτή είναι η πρώτη προτεραιότητα. Πρέπει να σας πω ότι αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια παραλία εδώ κοντά στο αεροδρόμιο μαζί με 15-20 άλλους εθελοντές οι οποίοι είναι κάθε νύχτα εδώ. Είναι το πόστο τους εδώ. Είναι εξοπλισμένοι με κουβέστες. Υπάρχει άνθρωπος ανάμεσα στα παιδιά εδώ, ένας Ισπανός ο οποίος είναι ναυαγοσώστης, πυροσβέστης στο επάγγελμα και ειδικεύεται στην ναυαγοσωστική, ο οποίος είναι εδώ εξοπλισμένος ανά πάσα στιγμή, μόλις έρθει τη βάρκα να μπει ο ίδιος στη θάλασσα, να τραβήξει τη βάρκα και οι υπόλοιποι να μαζέψουν τον κόσμο, να τον βοηθήσουν να κατέβει από τη βάρκα. Αμέσως κινητοποιούνται άλλοι εθελοντές οι οποίοι έρχεται λεωφορείο και παίρνει αυτούς τους ανθρώπους, τους δίνουν στεγνά ρούχα και όλο αυτό το δίκτυο στηρίζεται σε εθελοντές. Είναι εκπληκτικό, όπως είπες και εσύ, το ότι υπάρχουν από πάρα πολλές χώρες εθελοντές. Εγώ δεν το ήξερα. Νομίζω ότι ήταν, ξέρεις, κάποιες μέρες και έφευγαν οι άνθρωποι, αλλά φαίνεται ότι έχει στηθεί εκεί μια συντονισμένη προσπάθεια για να βοηθηθεί όλος αυτός ο κόσμος που φτάνει. Ναι, είναι ένα μεγάλο δίκτυο εθελοντές. Από πάρα πολλές χώρες οι εθελοντές. Πρέπει να πω ότι λίγοι είναι οι Έλληνες οι εθελοντές, που είναι πολύ περισσότεροι ξένοι. Υπάρχουν και κάποιοι Κύπροι. Υπάρχει και μια κοπέλα Κύπρια η οποία ξεκίνησε από μόνη της και έφτιαξε ένα καταβλισμό, ο οποίος με μεγάλη προσπάθεια από εθελοντές προσφέρει προστασία σε αυτούς τους ανθρώπους που μένουν μια, δυο, τρεις μέρες μέχρι να πάνε στο λιμάνι να πάρουν το καράβι για να συνεχίσουν το δικό τους Γολγοθά. Υπάρχουν και άνθρωποι που μένουν εδώ, προσφύγες που ξεμένουν, ας το πούμε εδώ, είτε διότι δεν έχουν χρήματα να συνεχίσουν αυτό το ταξίδι, είτε επειδή έχουν πρόβλημα με τα χαρτιά τους. Και είναι αυτοί που μένουν στους καταβλισμούς που έχουν οστηθεί, αντιλαμβάνομαι. Ναι. Εντάξει, ναι. Το ότι δεν υπάρχει και πάρα πολλοί Έλληνες έχει να κάνει ίσως και με το ότι έχει κουραστεί ο κόσμος. Είναι πάρα πολλούς μήνες που συνεχίζεται όλη αυτή η κατάσταση κάθε νύχτα. Ναι, το νησί έμαθε να ζει με αυτό το πράγμα. Ήταν η πρώτη εικόνα που είχα δείξει εγώ όταν από το αεροπλάνο ψηλά. Ήταν τα πορτοκαλιά σωσίβια πάνω στις παραλίες. Γεμάτη η αχτή της Λέσβου με μια σωσίβια. Αλλά το πιο συγκλονιστικό είναι ότι ο κάθε άνθρωπος εδώ έχει και μια ιστορία πίσω του, είτε πρόσφυγας είτε εθελοντής, έχει μια ιστορία πίσω του. Μάλιστα. Είχες καταφέρει να μιλήσεις χτες με ανθρώπους που είναι στον καταβλισμό και περιμένουν να περάσουν απέναντι προς την Ευρώπη, να ακούσεις τι... Ναι. Ποια είναι η προσπάθεια που καταβάλλουν και γιατί ρισκάρουν τις ζωές τους? Είναι χειμώνας, όπως όλοι γνωρίζουμε, είναι πολύ πιο δύσκολο να φτάσεις από τα τουρκικά παράλια στα ελληνικά νησιά. Ναι, ναι. Μιλήσαμε με κάποιους, με τους ανθρώπους, μιλήσαμε και με εθελοντές που έζησαν από κοντά ιστορίες και τραγωδίες αυτών των ανθρώπων. Πριν έρθουμε εδώ βρισκόμασταν σε ένα καταβλισμό που μας είχε ανατεθεί και μας υπηρεσία να είμαστε υπεύθυνοι στον καταβλισμό για μερικές ώρες. Και εκεί ήταν ένας πατέρας με το 5χρονο παιδί του, ο οποίος μας δίνωσε και δάνεια. Όταν ξεκίνησε από την Τουρκία να έρθει εδώ... Αν μπορείς να προφυλαχτείς λίγο από τον αέρα, Σπύρο, για να ακούγεσαι και καλύτερα. Ναι. Ξέρω πώς, με κάποιο τρόπο. Λοιπόν, καλύτερα τώρα. Με ακούτε καλύτερα, ναι, τώρα. Ναι, καλύτερα τώρα, ναι. Ναι, αυτός ο άνθρωπος λοιπόν ήταν με τη σύζυγό του και το παιδί του και μέσα στην αναπουμπούλα η σύζυγός του φοβόταν να ανέβει στη βάρκα, ξέμεινε πίσω γιατί είχε ξεκινήσει βάρκα και έφτασε ο πατέρας στο τέλος μαζί με το 5χρονο παιδί του και η γυναίκα του έμεινε πίσω στην Τουρκία. Και τώρα αυτός ο άνθρωπος δεν ξέρει που είναι η γυναίκα του.
η σύζυγός του είναι με το παιδί ψάχνει τη σύζυγό του, τη μητέρα του, συγγνώμη. Και είναι αυτή η κατάσταση, ας πούμε, και αυτή είναι μια από τις πολλές ιστορίες ανθρώπων που φτάνουν εδώ στο νησί. Πώς χωρίζονται οι οικογένειες από τη μια στιγμή στην άλλη. Ναι. Άλλη περίπτωση, ας πούμε, που μιλούσαμε πριν από λίγο, ο άνθρωπος κατάφερε και πήγε στη Γερμανία πριν από μερικούς μήνες και άφησε πίσω του τη σύζυγο και τα δύο του παιδιά και έφτασε εδώ στη Μυτιλίνη, επέστρεψε πίσω και ήρθε στον καταβλισμό περιμένοντας τη σύζυγό του μαζί με τα δύο παιδιά να έρθει από την Τουρκία στη Λέσβο. Και επειδή λόγω του ότι δεν έρχονται βάρκες, ξέμεινε εκεί στις ακτές της Τουρκίας και περιμένει, ήρθε από τη Γερμανία ο άνθρωπος και περιμένει να περάσει η σύζυγός του με τα παιδιά του. Μάλιστα. Άλλη μια τραγωδία. Να μην ξέρεις και που είναι η οικογένειά σου και να την ψάχνεις. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι χρειάζονται και τρόφιμα βεβαίως και εκτός από τα ρούχα, τις κουβέρτες γιατί είναι και χειμώνας. Πώς γίνεται αυτό? Όπως σας είπα, υπάρχει ένα μεγάλο δίκτυο εθελοντών και εθελοντικών οργανώσεων, οι οποίες διάφορες αυτές οργανώσεις προχωρούν σε διάφορους εράνους, παίρνουν δωρεές, εισφορές από κόσμο και μαζεύουν λεφτά και φτιάχνουν αυτό το πράγμα. Υπάρχουν άνθρωποι εδώ οι οποίοι στείλουν μαγειρία για τους πρόσφυγες και έρχονται εθελοντές, προσφέρουν διάφοροι άνθρωποι είτε από το νησί είτε από απ' έξω. Είναι όλα οργανωμένα όμως από ό,τι αντιλαμβάνομαι, ναι, έτσι όπως μας τα λες. Ναι. Είναι το δίκτυο των εθελοντών εδώ λειτουργεί πολύ καλά, αν και πρέπει να πούμε ότι δεν υπάρχει κάποιος συντονιστικός φορέας για αυτό το πράγμα. Οι εθελοντές από μόνοι τους συντονίζονται, κάνουν καθημερινά τις συσκέψεις και συντονίζονται και είναι και έτοιμοι να υποδεχθούν ανά πάσα στιγμή μεγάλους αριθμούς προσφύγων. Μάλιστα. Είναι δύναμη ψυχής νομίζω. Εσύ είσαι μαζί με άλλους Κυπρίους οι οποίοι πήγαν τις τελευταίες μέρες εκεί. Έτσι πες μας λίγο και για την αποστολή την Κυπριακή. Ναι, είμαστε μια ομάδα 9 ατόμων. Hope for Refugees ονομάζεται αυτή η ομάδα. Μαζέψαμε εισφορές από Κύπρο και φέραμε εδώ ένα σημαντικό ποσό για να δαπανηθεί για αυτό το σκοπό και ταυτόχρονα να βοηθήσουμε τους εθελοντές εδώ στο δύσκολο έργο τους. Για κάποιες μέρες, δεν είναι, θα μείνετε. Ναι, για 8 μέρες. Πρέπει να σας πω ότι εδώ οι άνθρωποι μας υποδέχτηκαν με μεγάλη ικανοποίηση, μας ευχαρίστησαν. Πραγματικά ένιωσαν τη στήριξη έμπρακτα από εμάς. Να σε ρωτήσω, ήταν ό,τι περίμενες να βρεις, επειδή πήγατε όλοι με μια προσμονή για να βοηθήσετε έτσι, και με κάποιο ενθουσιασμό τις τελευταίες μέρες, μετά αντιλαμβάνομαι εκεί ήταν η στιγμή πραγματικότητα. Ναι, βέβαια ακόμη να ζήσουμε αυτό το συναίσθημα όταν έρχεται μια βάρκα που, όπως μας λένε και οι άνθρωποι εδώ, ότι είναι πρωτόγνωρο συναίσθημα. Βέβαια οι άνθρωποι εδώ έζησαν τραγωδίες, πρέπει να σας πω, τραγικές ιστορίες, να βλέπουν να ξεβράζει η θάλασσα πτώματα. Αυτό το πράγμα δεν το έχουμε ζήσει. Λένε και όλοι εδώ, μακάρι να μην έρχονται βάρκες, μακάρι να σταματήσουν να έρχονται. Έτσι, τουλάχιστον μέχρι να βελτιωθεί ο καιρός. Ναι, αλλά και το παραμικρό που κάνει κάποιος εθελοντής εδώ είναι σημαντικό. Ακόμα και το παραμικρό, δηλαδή να πάει κάποιος και να μείνει 3-4 ώρες στον καταβλισμό και να βοηθά τους πρόσφυγες, που είναι το πιο μικρό πράγμα, είναι πολύ σημαντικό για αυτούς. Λοιπόν, θα σε αφήσουμε εμείς να ξεκουραστείτε. Ήσασταν όλη νύχτα στην παραλία, φρουρούσατε για να βοηθήσετε αν ερχόταν βάρκα. Ευτυχώς, όπως μας είπες και εσύ, προτίμησαν οι άνθρωποι να μην έρθουν γιατί υπάρχει κακοκαιρία. Σπύρο, να ευχηθούμε καλή δύναμη και μακάρι να σταματήσει και ο πόλεμος για να σταματήσουν και οι βάρκες να έρχονται και η Μεσόγειος να ξεβράζει συνεχώς πτώματα. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα.
repeated. Αυτά κυρίες και κύριοι από την Μυτιλήνη, όπου καθημερινά οι εθελοντές προσπαθούν να σώσουν ζωές, τις ζωές των ανθρώπων που φεύγουν μακριά από τις σφαίρες και τις βόμβες του πολέμου. Θα αλλάξουμε θέμα. Είναι ώρα για το ένθετο από το Europe Direct Λεμεσού και είναι στη τηλεφωνική γραμμή. Μας ακούει ήδη ο κύριος Χαραλάμπος Χρυσοστόμου. Καλή σας ημέρα και σας ακούμε, κύριε Χρυσοστόμου. Καλή σας μέρα. Σήμερα έχουμε δύο θέματα, δύο προγράμματα. Το ένα αφορά σε μαθητές, φοιτητές και την ευκαιρία που μπορούν να έχουν για χρηματοδότηση για τις σπουδές τους. Και το δεύτερο αφορά πρόγραμμα προώθησης γεωργικών προϊόντων και προβολής τους και στην Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Mm-hmm. Να κάνουμε αρχή με το πρόγραμμα Global Study Awards, που είναι ένα πρόγραμμα βοήθειας σε μαθητές και φοιτητές από όλον τον κόσμο για να σπουδάσουν στο εξωτερικό. Οι φοιτητές, οι ενδιαφερόμενοι, θα πρέπει να έχουν συμπληρώσει το 18ο έτος της ηλικίας τους. Θα πρέπει να σχεδιάζουν να εγγραφούν είτε για προπτυχιακό είτε για μεταπτυχιακό πρόγραμμα στο εξωτερικό από την 1η Αυγούστου του 2016 και να έχουν επιχειρήσει να παρακαθίσουν στις εξετάσεις IELTS του Κέντρου του Βρετανικού Συμβουλίου. Το ύψος της χρηματοδότησης φτάνει στις 10.000 στερλίνες, δηλαδή στις 13.200 περίπου ευρώ. Και η προθεσμία υποβολής των αιτήσεων είναι η 30 Ιουνίου 2016. Τα αποτελέσματα θα ανακοινωθούν περί το τέλος Σεπτεμβρίου για να μπορούν οι ενδιαφερόμενοι να αρχίσουν τις σπουδές τους έχοντας υπόψη την υποτροφή αυτή. Το δεύτερο θέμα... Δεν είναι λίγο αργά τέλος Σεπτεμβρίου? Ναι, γιατί συνήθως αρχίζουν αρχές του Οκτώβρη, είναι σημαντικό το ποσό, 10.000 ευρώ, 10.000 στερλίνες, 13.209 ευρώ και θα έλεγα ότι ήταν καλά να μπορούσε να το προγραμματίσει κάποιος έτσι. Ναι, είναι πάρα πολύ σωστή η επισήμανση που κάνετε. Εκείνο που χρειάζεται είναι προοπτική εγγραφής και όχι έναρξη του προγράμματος. Δηλαδή μπορεί κάποιος, εφόσον θα βασιστεί μόνο σε αυτά τα λεφτά για να σπουδάσει, να κάνει μόνο την εγγραφή, να μην προχωρήσει στην έναρξη του προγράμματος και να περιμένει ακριβώς να δει τα αποτελέσματα θα βγουν πριν το τέλος Σεπτεμβρίου, δηλαδή πριν να αρχίσουν οι σπουδές. Μάλιστα, και οπότε ξεκαθαρίζουμε ξανά ότι αυτό αφορά άτομα που σκοπεύουν και όχι που τρέχουν ήδη τις σπουδές τους, είτε είναι προπτυχιακό ή μεταπτυχιακό πρόγραμμα. Ωραία. Και γι' αυτό τον λόγο το ενημερώνουμε τώρα, για να μπορεί να γίνει και ο έγκυρος προγραμματισμός από τους ενδιαφερόμενους. Είναι η χρονιά που γίνονται οι σκέψεις για τους τελειόφοιτους μας για σπουδές και τα παιδιά που τελειώνουν το πρώτο πτυχίο που κάνουν τις σκέψεις για μεταπτυχιακό. Ωραία. Και πάμε και στο δεύτερο, που αφορά τα γεωργικά προϊόντα. Αφορά προώθηση γεωργικών προϊόντων. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο έχει προκηρυχθεί από τις Γενικές Διευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο γενικός στόχος είναι η ενημέρωση για προώθηση των προϊόντων στο εξωτερικό και η ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας του γεωργικού τομέα. Αφορά κυρίως δράσεις που έχουν να κάνουν με τις μεθόδους γεωργικής παραγωγής, αλλά και την ασφάλεια των τροφίμων, των αγροτικών προϊόντων. Εδώ απευθυνόμαστε σε οργανισμούς και όχι σε πρόσωπα, τα οποία έχουν υπόψη τους να σχεδιάσουν και να εφαρμόσουν εκστρατείες ενημέρωσης για προώθηση των αγροτικών τους προϊόντων είτε στην εσωτερική αγορά, δηλαδή εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και σε τρίτες χώρες. Η Κύπρος, λόγω της γειτνίασης με τρίτες χώρες, είναι έτσι ένας καλός χώρος για να προωθήσει τέτοιες δράσεις. Λάβουμε υπόψη ότι και ο γεωργικός μας τομέας χρειάζεται πάρα πολύ ενίσχυση. Ο συνολικός προϋπολογισμός αγγίζει τις 93.000 ευρώ και θα υπάρξει για τις προτάσεις που θα επιλεγούν επιχορήγηση ύψους 85.000. Δηλαδή, αν μία δράση, παραδείγματος χάρη, θα είναι 10.000 ο προϋπολογισμός, οι 8.500 θα καλυφθούν από το πρόγραμμα. Να πούμε ότι η προθεσμία υποβολής των αιτήσεων είναι 28 Απριλίου 2016. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, και ακόμη ένας έτσι ευεργετικός, μια ευεργετική έτσι προσφορά θα έλεγα, για να ενδιαφερθεί κάποιος. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Χρυσοστό. Να είστε καλά. Και εσείς καλύτερα, καλή σας ημέρα. Αθλητικό παράθυρο.
Το αθλητικό παράθυρο χορηγεί η εταιρεία Γιαννάκης Ανδρέου Limited. Καλημέρα Κατερίνα. Καλημέρα Αργυρό, κυρίες και κύριοι. Κάθε μέρα είσαι και χειρότερα. Πρέπει να σου δώσουμε μια άδεια νομίζω για να πας εκεί στην, κοντά στη θάλασσα να ανανεωθείς. Νομίζω ότι για την ώρα είμαι καλά, στέκω ακόμη. Εντάξει, ταλαιπωρούμε όλη τη βδομάδα. Νομίζω όμως ότι θα κάνει αυτό το πράγμα τον κύκλο του και θα το ξεπεράσουμε. Μακάρι. Πάμε να πούμε τι έχουμε αυτό το Σαββατοκύριακο. Να πούμε ότι για το ΑΠΟΕΛ και ΑΕΚ θα είναι στον τελικό μετά από τις νίκες τους χθες βράδυ στο Final Four. Θα διεκδικήσουν το κύπελο στον τελικό που θα διεξαχθεί στο στάδιο Ελευθερία αύριο στις 8 η ώρα. Και έχουμε επίσης μεγάλα παιχνίδια το Σαββατοκύριακο στο ποδόσφαιρο. Ξεχωρίζει το μεγάλο ντέρπι αύριο ΑΠΟΕΛ Ομόνια. Και το παιχνίδι της Κυριακής ανάμεσα στην ΑΕΚ και την Ανόρθωση. Από ΑΠΟΕΛ Ομόνοια αύριο στις 3 από το Sports Plus One, στο πλαίσιο της 23ης αγωνιστικής. Στις 5 αύριο Ένωση Νέων Παραλυμνίου Νέα Σαλαμίνα. Και στις 7 αύριο ΑΕΛ Δόξα Κατοκοπιάς. Από την Cita Vision τα δύο παιχνίδια αυτά. Την Κυριακή ΑΕΚ Ανόρθωση από την Cita Vision στις 3 η ώρα. Στις 4 Πάφος Αγία Νάπα από το Sports Plus One. Και στις 6 Άρης Εθνικός από την Cita Vision. Τη Δευτέρα Ερμής Απόλλων στις 7 η ώρα από την Cita Vision. Θυμίζω η άλλη μια φορά τη βαθμολογία. Το ΑΠΟΕΛ μετά από 22 αγώνες είναι στην πρώτη θέση με 50 βαθμούς. Η ΑΕΚ έχει 49, η Ανόρθωση 48, ο Απόλλωνας 43 και η Ομόνοια 40. Από εκεί πέρα η Νέα Σαλαμίνα είναι στους 30, η Δόξα είναι στους 26, 24 έχουν Ερμής και Άρης, 22 έχουν Εθνικός και ΑΕΛ και η Ένωση με την Πάφο από 18 βαθμούς, η Αγία Νάπα στην τελευταία θέση με 6 βαθμούς. Στην δεύτερη κατηγορία, τα παιχνίδια που θα γίνουν αύριο, έχουμε και παιχνίδι σήμερα Θόηλα Κατάμιας ΠΑΕΚ Κερίνιας στις 7 η ώρα και αύριο Ασίλ Οθέλος, Διγενής Ρόκλινης Ολυμπιακός, Ένωση Νέων Παρεκκλησιάς Ομόνοια Ραδίπου, Νίκης και Σοκράτης Ερήμης Αναγέννηση Δερίνιας και Νάθπολης Χρυσοχούς Καρνιώτης Απολεμιδιών. Την Κυριακή θα γίνει το παιχνίδι Ελπίδα Ξυλοφάγου ΑΕΖΑ Κακίου. Στην τρίτη κατηγορία, αύριο έχουμε τα παιχνίδια Πέπη Τσιλιάς Διγενής Μόρφου, Μεά Πέρα Χωρίου Ακρίτας Χλώρακας, Ηρακλής Γερολάκου Χαλκάνωρας Ιδαλίου, Αμαθούς Αγίου Τείχων Ολυμπίας Λιμπιών, Εθνικός Λατσιώνα Χειρώνας Λιοπετρίου, Εθνικός Άσιας Ενή Διγενής Ύψωνα και Ξυλοτύμπου Ορμίδια. Και στην επιλεκτή κατηγορία τη ΣΤΟΚ, αύριο Πέγια Φίνικα Αγίας Μαρίνας Χρυσοχούς, Ονίσιλος Σωτήρας Σπάρτακος Κητίου, Απιάκρο Τηρίου Λεβαδιακός Σαλαμίνα Λιβαδιών, Φρέναρος Ασπής Πύλας και Λένας Λεμεσού Ελπίδας Τρομερίτη. Την Κυριακή Ένωση Κοκκινοτραμυθιάς Κόρνος. Θυμίζουμε ότι αυτή την αγωνιστική δεν θα έχει αγώνα η ομάδα ΑΕΝ Αγίου Γεωργίου Βρυσούλων Αχερίτου. Θα έπαιζε κανονικά με τον Άδωνη Ιδαλίου. Είναι γνωστό ότι ο Άδωνης δεν αγωνίζεται εδώ και πάρα πολύ καιρό. Στο φούτσαλ είχαμε χθες βράδυ αγώνες για την 16η αγωνιστική του πρωταθλήματος. Από ΑΠΟΕΛ Εθνικός Λατσιών 6-0, ΑΕΛ Ανόρθωση 5-4, ΑΕΚ Ελπίδα Αστρομερίτη 4-6 και σήμερα στις 8 Αραράτ Ένωση Νέων Παραλυμνίου Μέλισσα Αγίας Νάπας. Το ΑΠΟΕΛ είναι στην πρώτη θέση με 44 βαθμούς μετά από 16 αγώνες. Η Ανόρθωση ακολουθεί με 39, η Ομόνοια με 37 και η ΑΕΛ με 31 βαθμούς. Να δούμε τι γράφουν σήμερα οι εφημερίδες, Παρασκευή 12 Φεβρουαρίου 2016. Πριν όμως, να πούμε ότι χθες είχαμε κάποια παιχνίδια κυπέλου για το πρωτάθλημα στην Ιταλία Λάτσιο Βερόνα 5-2, για το κύπελο στην Ισπανία Θέλτα Σεβίλια 2-2, η Σεβίλια νίκησε με 4-0 στο πρώτο παιχνίδι και προκρίθηκε. ΠΑΟΚ Πανιόνιο στην Ελλάδα 0-0, προκρίθηκε ο ΠΑΟΚ μετά το αποτέλεσμα του πρώτου αγώνα. Και να δούμε τι γράφει ο αθλητικός τύπος σήμερα
Αργυρό. Βεβαίως. Να ξεκινήσουμε με την εφημερίδα Χαραυγή. Θέλει το λαό στο πλευρό της. Διοίκηση, τεχνική ηγεσία και ποδοσφαιριστές της Ομόνιας καλούν τον κόσμο να στηρίξει την προσπάθεια της ομάδας για να φτάσει στη νίκη στον τέρμι με το ΑΠΟΕΛ. Από τον κόσμο του σπορ διαβάζω. Σκληρή δουλειά στην ΑΕΛ. Συνεχίζεται η προσπάθεια βελτίωσης της εικόνας της ομάδας και ο Πάμπος Χριστοδούλου παλεύει με το χρόνο για να προετοιμάσει κατάλληλα την ομάδα του εν ώψη δόξας. Κομβικός αγώνας, η Νέα Σαλαμίνα αν καταφέρει να κερδίσει αύριο το παραλίμνη θα κάνει καθοριστικό βήμα για παραμονή στην πρώτη εξάδα. Ετοιμοπόλεμος ο Τσίνα γράφει εφημερίδα. Χωρίς αγγελιστό άμαχος ο Απόλλωνας, δεν ανησυχούν στην ανόρθωση για Ζωάο Βίκτορ. Ψυχολογικό ανέβασμα στους παίχτες από Μάρκο Σίλβα στον Ολυμπιακό. Ρίχνονται στη μάχη σήμερα Ολυμπιακός και Παναθηναϊκός στην Ευρωλίγκα. Παίζουν και οι δύο ομάδες σήμερα. Ο Παναθηναϊκός παίζει σε 9.45 με την Ανατολού Εφές και νωρίτερα σε 7.45 ο Ολυμπιακός αγωνίζεται εκτός έδρας με την Τσέσικα Μόσχας. Θα γίνουν επίσης τα παιχνίδια στις 6 Λοκομοτίβ Κουμπάν Νταρουσαφάκα και στις 10 Μπαρτσελώνα Ζαλκύρης Κάουνας. Αυτά είναι τα παιχνίδια στην Ευρωλίγκα. Πλήθωρα προβλημάτων εν ώψη του αγώνα με την ανόρθωση στην ΑΕΚ Λάρνακας. Φιλική ισοπαλία με τη ρωσική Διουμέν Ερμής Αραδίπου. Φιλική ήταν για την εθνική Νέα Νίδων από τη Λευκορωσία. 3-1 αγώνας που έγινε χθες στην Λακατάμια. Αποκλεισμός από το Ρότερταμ για τον Μάρκο Παγδατή. Εκεί που πάει να πάρει φόρα ο Κύπριος τενίστας. Τελικά δεν τα κατάφερε. Έχασε από τον Γκλίζαν με 2-0 σετ, 6-3 και 6-2 και πήρε το εισιτήριο για τα προημιτελικά του τουρνουά. Στο μπάσκετ είπαμε και στην αρχή του προγράμματος ότι στον τελικό βρίσκονται ΑΕΚ και ΑΠΟΕΛ, κέρδισαν και Ραβνό και θα αντίστοιχα στα ημιτελικά και οι δύο ομάδες θα αναμετρηθούν αύριο στο στάδιο Ελευθερία. Με την ψυχή στο στόμα ο ΠΑΟΚ πέρασε στον επόμενο γύρο του κυπέλλου Ελλάδας. Διπλό στη Μόσχα η Ρεάλ Μαδρίτη, στην Ευρωλίγκα ο λόγο. Φράγγισε την πρόκριση η Σεβίλη. Η Ιταλία κέρδισε και ελπίζει για Ευρώπη η Λάτσιο. Αυτά από την εφημερίδα Αχαραυγή. Πάμε στο γήπεδο του Πολίτη. Ο Μέτρ τον Ντέρπι. Σε ακόμη ένα μεγάλο παιχνίδι, ο προπονητής του Απόλλωνα αποδείχθηκε απόλυτα διαβασμένος. Συνεχίζει ο Πέδρο Μανουέλ να παραδίδει μαθήματα κουτσαρίσματος στα μεγάλα παιχνίδια. Προσέγγισε ακόμη έναν ντέρπι με το σωστό τρόπο, με αποτέλεσμα η ομάδα του να πάρει ισχυρό προβάδισμα απέναντι στην ΑΕΛ. Ο Αγγολέζος τεχνικός έχασε μόνο έναν ντέρπι στη φετινή αγωνιστική περίοδο, αυτό με την ανόρθωση του Παπαδόπουλος, όπου η ομάδα του είχε προηγηθεί 2-0, αλλά στη συνέχεια έπαθε blackout, γράφει η εφημερίδα. Πάνω-πάνω αριστερά, ποιοι και γιατί απογοητεύουν τον Τιμούρ και Τσπάγια, ερωτηματικό. Καλεί τα οργανωμένα σύνολα να κάνουν δεύτερη σκέψη η Ομόνια και να βρεθούν στο πλευρό της ομάδας αύριο στον τέρμι με τον ΑΠΟΕΛ. Οι αναντικατάστατοι 6 παίχτες δεν βγαίνουν από την ενδεκάδα. Αυτοί είναι Γιάν Κόπριβετς της Ανόρθωσης, Στίβ Μπόρκ και Κύπρος Χριστοφόρου στον Άρη, Μπρούνο Βάλε στον Απόλλωνα, Αλχασάν Κεϊτά στον Ερμή και Βασίλειος Βαλιανός στην Ένωση Νέων Παραλιμνίου. Πάμε στο πιστόφυλλο της εφημερίδας «Γήπεδο του Πολίτη». Με κομμένη την ανάσα από ΕΛ και ΑΕΚ στον τελικό μετά από δύο συναρπαστικά παιχνίδια. Θωράκιση με Λάμπουτς η Πάφος. Ο Ίγκορ Λάμπουτς επιλέχθηκε για να αντικαταστήσει τον τραυματία Γιάννης Γκρούμιτς στο ρόστερ της ομάδας. 25χρονος Λετωνός τερματοφύλακας δοκιμαζόταν τις τελευταίες μέρες και ικανοποίησε τον Απόστολο Μακρύδη, ο οποίος θα τον έχει στη διάθεσή του από το επόμενο παιχνίδι με την Αγία Νάπα στο Παφιακό. Με το ζόρι στην τετράδα, ο ΠΑΟΚ 0-0 χθες βράδυ με τον Πανιόνιο, 1-1 το πρώτο παιχνίδι. Πήρε την πρόκριση λόγω του εκτός έδρας γκολ που έτυχε η ομάδα της Θεσσαλονίκης. Πάτησε γκάζι το ΑΠΟΕΛ στο φούτσαλ, ναι στο replay στην Bundesliga. Πειθαρχική δίωξη για το ΑΕΚ Ατρόμητος. Ποδοσφαιρικός εγγελέας άσκησε πειθαρχική δίωξη στον Ατρόμητο και την ΑΕΚ για τα όσα συνέβησαν μετά τη λήξη του αγώνα. Κάτι που σημαίνει ότι κατηγορούνται πλέον για εκτεταμένα επεισόδια. Ήταν με υποσχέση στην Εθνική Νεανίδων. Δεν προέβαλε αντίσταση ο Μάρκος Παγδατής. Αποκλεισμός από τον Μάρτι Κλίζαν στο τουρνουά του Ρότερταμ. Πάμε σε άλλη εφημερίδα. Στην Goal News θα πάμε τώρα. Θέλει να απογειωθεί. Πιθανή νίκη απέναντι στον αιώνιο αντίπαλο θα έχει πολλαπλά ωφέλη για την Ομόνια. Οι 5 πιο σημαντικοί λόγοι σε περίπτωση επιτυχίας των Πρασίνων. Το τριφύλι κυνηγά μετά από πολύ καιρό δεύτερη νίκη σε ντέρπι. Πάνω στην ώρα επιστρέφουν τραυματίες και αυξάνουν τις επιλογές του Μιλόγεβιτς.
Δυσκολεύει του Τόμας. Ο Ισπανός μέσος ακολούθησε και χθες το ατομικό πρόγραμμα και οι πιθανότητες να προλάβει τον αγώνα με την ανόρθωση μειώθηκαν ακόμη περισσότερο. Παρά τις πολλές απουσίες και τα προβλήματα στην ΑΕΚ, επικρατεί αποφασιστικότητα και αισιοδοξία για άμεση αντίδραση και νίκη επί της μεγάλης κυρίας. Θέμα προπονητή δεν τίθεται πλέον και ο ΠΑΟΣ στηρίζεται από τη διοίκηση, γράφει η εφημερίδα. Κυρία με χαρακτήρα, η ανόρθωση στον αγώνα με την ΑΕΚ θα κληθεί να δείξει χαρακτήρα με νίκη και καλή εμφάνιση. Έχει τα ζόρια του τώρα τυρέ. Ο Αποέλ οδηγεί την κούρσα του πρωταθλήματος, μετρά τα κουκιά του και θέλει να κάνει την πρίκα του στον ντέρπι με την Ομόνια. Οι ενοχλήσεις που νιώθει στο γόνατο Καβενάκη, πονοκεφαλιάζουν τον Κεσπάγια και αν θα έχει το πρώτο κανόνι στο αυριανό ντέρπι. Πολλά θα ξεκαθαρίσουν στη σημερινή προπόνηση για την ενδεκάδα του Αποέλ. Αυτά γράφει και η Goal News. Πάμε στην Sportae Κύπρο. Προχωρήσει lifting, μαζεμένες αλλαγές από τον Τιμούρ και Τσπάγια εν ώψη Ομόνιας. Παίζει ρόλο ο τρόπος, οι σκέψεις και τα σχέδια του Βλάτα Μιλόγεβιτς για το διπλό. Περιμένοντας τον Τόμας, η ΑΕΚ κρίνεται η συμμετοχή του στον τέρμα την ανόρθωση. Αυτή τη φορά είναι αλλιώς. Η κυρία πάει με καλύτερες προϋποθέσεις στο γάσιζι. Έχει πάρει τα πάνω του ο Απόλλωνας, η Γαλάζη γίνεται άνοδο και θέλουν να το εκμεταλλευτούν. Μπόλικη δουλειά στην ΑΕΛ, δεν είναι εύκολο να την αλλάξει με μια ο Πάμπος Χριστοδούλου. Και τώρα οι δυο τους, ΑΕΚ και ΑΠΟΕΛ, θα διεκδικήσουν το κύπελο στον τελικό της καλαθόσφαιρας. Αυτά και από την εφημερίδα Sportae Κύπρου Άργυρο, κυρίες και κύριοι. Εμείς να ευχηθούμε να μην έρθουμε εδώ τη Δευτέρα και συζητάμε για τις διαιτησίες. Ελπίζω να γίνουν καλά παιχνίδια, ο κόσμος να απολαύσει θέαμα και γκολ άμα είναι και να μην συζητάμε για πιθανά λάθη της διαιτησίας, να μην κλέψουν αυτή την παράσταση τουλάχιστον αυτό το Σαββατοκύριακο. Έχει πολλά και ενδιαφέροντα παιχνίδια. Αυτά Αργύρο, περισσότερα θα πούμε στο αθλητικό πρόγραμμα στις 12, η τίτλη είναι στις 10 και 11 και στο το πρόγραμμα για τους φιλάθλους λίγο μετά τις 2. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εσάς κυρίες και κύριοι. Μείνετε συντονισμένοι με τον Άστρα. Να είστε όλοι καλά. Καλό Σαββατοκύριακο. Αθλητικό παράθυρο. Το αθλητικό παράθυρο χορηγεί η εταιρεία Γιαννάκης Ανδρέου Limited. Αμάνα μου έφαγα κλάπα. Εδώ καυτήνη προσφορά και πέσα έξω στα σιέρα. Ουφ, θέλω γιατρόν. Η συνταγή μια έννοι. Γιαννάκης Ανδρέου. Γιατρός. Θέλω πιο φθηνό στα σίδερα. Πάνελ, πασαμάνα, νευκές, λαμαρίνε, τσίγκους και ό,τι άλλο θέλεις στα μεταλλικά. Γιαννάκης Ανδρέου. Τηλέφωνο για όλη την Κύπρο. 25819-999. Είπα σου το. Ένω γιατρός της φτήνιας και του σιδέρου. Πρωινή έκδοση. Το πρωινό ραδιομαγκαζίνο του Άστρα με ειδήσεις, συνεντεύξεις και σχόλια για θέματα της επικαιρότητας.